Όσο εις γινώσκους είσαι, Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Κύλες βασάνης ενεθνήσας μακαριέ, ο στερός Αδάμας τον παραβάτην κατήσχυνας, και γάρεν πέστρα μεγίστη πιεσής, δια την πέτραν Χριστόν και εκιστής. Στέφος εδέξω του μαρτυρίου, μεγαλομάρτης Αρτέμιε, δόξα το δεδοκό της ίσχυν, δόξα το σε στεφανός αντί, δόξα το ενεργούν τη δία σου, πάσιν ιάματα. Ευλογημένη η βασιλεία του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ της άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών, του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου, ευσταθίας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών και της των πάντων ενώσεως, του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του Αγίου οίκου τούτου και των μεταπίστεως ευλαβίας και φόβου Θεού εισιόντων εν αυτό, του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Καλλινίκου, του Τιμίου Πρεσβυτερίου της εν Χριστώ Διακονίας, παντός του κλήρου και του λαού, του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ της νήσου ταύτης, πάσης πόλεως και χώρας και των πίστη οικούντων εν αυτές, του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ ευκρασίας αέρων, εφορίας των καρπών της γης και καιρών ειρηνικών, του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ πλεόντων, οδηπορούντων, νοσούντων, καυνόντων, εχμαλώτων και της σωτηρίας αυτών, του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον.
ελευθερίνε ημάς από πάσης θλίψεως, οργής, κινδύνου και ανάγκης, του Κυρίου δε